Καλησπέρα. Είμαι ο Θανάσης Τρομπούκης και βρίσκομαι στα γραφεία του Protagon.gr. Σήμερα θα καθίσουμε για λίγο στα θρανία και θα συζητήσουμε για το θέμα της παιδείας. Έχω μαζί μου δύο υποψήφιους βουλευτές, την κυρία Ρεπούση από τη Δημοκρατική Αριστερά και τον κύριο Πάνο Λιβαδά από τη Νέα Δημοκρατία. Θα ξεκινήσω από εσάς, κύριε Λιβαδά. Συμφωνείτε με την εκοσμίκευση της παιδείας? Η απάντησή μου είναι όχι, δεν συμφωνώ με αυτό. Νομίζω ότι η θρησκεία, η Ορθοδοξία είναι κομμάτι που μας προσδιορίζει σαν λαός, προσδιορίζει τον ορισμό τον οποίο δίνουμε στην πατρίδα μας, μας έχει βοηθήσει να ζήσουμε και να ανταποκριθούμε στις δύσκολες στιγμές μέσα στους αιώνες, πολύ περισσότερο όταν και η πατρίδα μας και η ταυτότητά μας ανά πάσα στιγμή, ιδιαίτερα τις τελευταίες δεκαετίες, βρίσκονται, αν θέλετε, σε ένα καθεστώς όπου προκαλούνται, όπου αμφισβητούνται. Κυρία Ρεπούση, τι λέτε εσείς? Εμείς, κύριε Τρομπούκη, πιστεύουμε σε ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό σχολείο. Και το σχολείο αυτό, όχι μόνο στην πατρίδα μας, αλλά και στα άλλα κράτη της Ευρώπης, είναι ένα σχολείο που στηρίζεται στην ανεξιθρησκεία. Δεν μπορεί παρά να είναι κοσμικευμένο. Και αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος πολίτης δεν μπορεί να πιστεύει τη θρησκεία που θέλει. Και θέλω να πω το εξής στον κύριο Λιβαδά. Λέτε ότι η Ορθοδοξία είναι στοιχείο της ταυτότητάς μας, κύριε Λιβαδά. Δηλαδή, θέλετε να πείτε ότι όποιος δεν είναι Ορθόδοξος δεν είναι Έλληνας πολίτης, γιατί έχουμε και πάρα πολλούς Καθολικούς. Ναι, βεβαίως. Είναι λοιπόν. Μου λέτε ότι η Ορθοδοξία δεν είναι συστατικό της ταυτότητάς μας. Λοιπόν, σας απείλω. Άρα δεν είναι. Να μου απαντήσετε όμως και εσείς. Ναι, φυσικά. Θα απαντήσω σε ό,τι θέλετε. Σας ερωτώ όμως και εγώ. Μου λέτε ότι η Ορθοδοξία δεν είναι συστατικό της ελληνικής ταυτότητας? Λοιπόν, εγώ σας απαντώ το εξής, ότι το σχολείο πρέπει να διαμορφώνει, να στοχεύει στη διαμόρφωση της πολιτιακής ταυτότητας, της ιδιότητας του πολίτη. Γιατί το σύγχρονο ευρωπαϊκό σχολείο δεν έχει μόνο, εθνικά προσδιορισμένα υποκείμενα, δηλαδή μαθητές μόνο εθνικά προσδιορισμένα. Για παράδειγμα, στα σύγχρονα ευρωπαϊκά σχολεία φοιτούν παιδιά που έχουν διαφορετική εθνοτική και εθνική προέλευση. Το σχολείο πρέπει να φροντίζει όλα τα παιδιά. Αυτό λοιπόν που πρέπει να στοχεύει το σύγχρονο σχολείο είναι να διαμορφώνει την ταυτότητα του πολίτη, την ταυτότητα του πολίτη. Δηλαδή να διαμορφώνει οι Έλληνες πολίτες. Οι Έλληνες πολίτες είναι κατά βάση Ορθόδοξοι, αλλά δεν είναι μόνο Ορθόδοξοι. Πολίτης Έλληνας είναι αυτός που είναι κατά βάση Ορθόδοξος, αλλά μπορεί να είναι και Καθολικός. Ή μέσα από τα χρόνια και τη μετανάστευση και τις πολυπολιτισμικές κοινωνίες μπορεί να έχει και ένα άλλο θρήσκευμα ή να μην έχει κανένα θρήσκευμα. Καταρχήν δεν είναι διαζευτικό. Νομίζω ότι δεν υπάρχει διακύβευμα σήμερα το αν προστατεύεται ο πολίτης γενικός και ειδικός. Νομίζω ότι αυτά τα έχουμε ξεπεράσει. Νομίζω επίσης ότι, μάλλον να μην πω τι νομίζω, να πω ότι έζησα ως νέος φοιτητής, ως νέος μαθητής. Στο σχολείο στο οποίο πήγαινα, και νομίζω ότι ισχύει σε όλα τα σχολεία, όταν κάποιος συμμαθητής δεν ήταν Ορθόδοξος, είχε τρόπο προκειμένου να μην παρακολουθήσει τα θρησκευτικά, να παρακολουθήσει κάποιο δικό του μάθημα και ούτω καθεξής. Άλλο είναι αυτό και άλλο είναι να μπαίνουμε σε έναν άκρατο σχετικισμό, γιατί περί αυτού πρόκειται, ότι όλα αυτά τα πράγματα τα οποία συμπροσδιορίζουν το ποιος είμαστε, τελικά δεν είναι και τόσο σημαντικά. Δεν είναι σημαντικό το ένα, δεν είναι σημαντικό το άλλο, δεν είναι σημαντικό το άλλο. Και έτσι σιγά σιγά αυτό, γιατί αυτός είναι ο κίνδυνος που εγώ νομίζω, αυτό να κατατείνει σε μια αποδόμηση του ποιος είμαστε. Κυρία Ρεπούση, εάν εκλεγείτε βουλευτής, θα επαναφέρετε το θέμα της αλλαγής του βιβλίου ιστορίας? Όχι βέβαια, σε καμία περίπτωση. Εμείς πιστεύουμε γενικότερα στον εξυγχρονισμό της ελληνικής εκπαίδευσης και έχουμε πάρα πολύ συγκεκριμένες προτάσεις. Το βιβλίο Ιστορίας είναι μια υπόθεση που έκλεισε με τον τρόπο που έκλεισε και που αργότερα οι άνθρωποι που θα ασχοληθούν, η ιστορική του μέλλοντος που λέει ο κόσμος, θα δει τι έγινε εκεί και τι δεν έγινε. Δεν έχω καμία τέτοια πρόθεση. Πιστεύετε ωστόσο ότι πρέπει να αλλάξει ο τρόπος που γράφεται η ιστορία στο συγκεκριμένο βιβλίο? Πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξει ο τρόπος που γράφεται η ιστορία στα σχολικά βιβλία και να ταιριάξει περισσότερο, να συμβαδίσει περισσότερο με την επιστήμη της ιστορίας. Δεν μπορεί άλλα να διδάσκουμε εμείς τα παιδιά στα σχολεία και άλλα να γράφονται από την αντίστοιχη επιστήμη και τους ιστορικούς. Κύριε Λιβαδά, εσείς τι λέτε σε αυτό? Κατάγομαι από τη Σμύρνη. Η γιαγιά μου ανήκει σε αυτούς οι οποίοι μπήκανε μέσα στη βάρκα μαζί με την αδελφή της στις τραγικές εκείνες ώρες του συνοστισμού. Με συγχωρείτε, δεν προσπαθώ να το πω σαρκαστικά,
αλλά δανείζομαι μία έκφραση που είχε γίνει κοινός τόπος επί πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Από τον συνοστισμό, η αδελφή της γιαγιάς είχε ένα μωρό, ένα βρέφος μέσα στο σάλι. Και από τις ώρες τις οποίες πέρασε μέσα στη βάρκα, όταν σε κάποια στιγμή ησύχασε ότι δεν θα πνιγεί και άνοιξε το σάλι, το παιδί, το μωρό ήταν μαύρο, διότι το είχε πνίξει. Προφανώς δεν επρόκειτο περί συνοστισμού, πρόκειτο περί μιας προσπάθειας να επιβιώσουν κάποιοι άνθρωποι μέσα σε απίθανα άγριες συνθήκες. Δηλαδή, ποια επιστημονική τεκμηρίωση, ποια αρχή της επιστημολογίας, ποια μεθοδολογική προσέγγιση επιτρέπει μου, αν έχετε την καλοσύνη να Ένα λεπτό. Κυρία Ρεπούση, ένα μικρό σχόλιο. Κυρία Ρεπούση. Ο κύριος Λιβαδάς δεν έχει διαβάσει το βιβλίο. Και θα περίμενα από επιστήμονες, οι οποίοι είναι και βουλευτές και αντιπρόσωποι του λαού στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, να μιλάνε έχοντας διαβάσει τουλάχιστον το βιβλίο. Το βιβλίο αφιερώνει 6 σελίδες στην μικρασιατική καταστροφή. Όλο το κεφάλαιο επιγράφεται η μικρασιατική καταστροφή. Έχει μέσα μαρτυρίες για αυτά που περιγράφει ο κύριος Λιβαδάς και δεν αναφέρεται σε καμία περίπτωση σε συνοστισμό. Αυτή είναι μια ρητορική η οποία κυριάρχησε στο δημόσιο διάλογο κατά του βιβλίου και είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος να κρίνεται μια επιστημονική δουλειά από μια λέξη που έτσι όπως την αναφέρει ο κύριος Λιβαδάς δεν υπήρχε σε όλο το βιβλίο και τον προκαλώ να μου τη βρει και να μου τη δείξει. Ναι, θα υπερασπιστώ τη δουλειά μου. Πιστεύω ότι ήταν μια προσπάθεια ανανέωσης του τρόπου που τα παιδιά διδάσκονται την ιστορία στο σχολείο. Είναι ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο που δυστυχώς απαγορεύτηκε κατά κάποιο τρόπο, βγήκε από την εκπαίδευση, αλλά νομίζω ότι το ριάκι τρέχει και ότι θα πάμε μπροστά κάποια στιγμή, ότι τα βιβλία μας θα αλλάξουν. Κύριε Λιβαδά, δικαιολογείτε τους μαθητές οι οποίοι αποδοκίμασαν τους επισήμους τις παρελάσεις? Ναι, διότι πιστεύω ότι ο πιο αθώος ο οποίος υπάρχει αυτή τη στιγμή σε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας ή αν θέλετε και στο στραβό αρμένισμα της χώρας μας τα τελευταία 30 χρόνια είναι ο νέος ο άνθρωπος. Δεν έχει καμία ευθύνη. Εγώ ανήκω σε αυτούς που πιστεύουν ότι για αυτό το στραβό αρμένισμα που χρησιμοποίησε την έκφραση, πρώτη ευθύνη την έχουν οι πολιτικοί, γιατί είναι οι ηγέτες και έχουν αυτή την υποχρέωση. Από εκεί και μπρος, ίσως όλοι να έχουμε βάλει ένα μικρό λιθαράκι με δικές μας αστοχίες, παραλήψεις, λάθη ή πρακτικές νοοτροπίες. Με εμένα πρώτον, παραδείγματος χάρη, όταν επί χρόνια δεν έπαιρνα αποδείξεις όταν πήγαινα να αγοράζω μία τυρόπιτα ή κάτι τέτοιο. Δηλώσει συμβολικά, με καταλαβαίνετε. Άρα λοιπόν, σε όλο αυτό το στραβό αρμένισμα, ο νέος ο άνθρωπος βεβαίως και έχει δίκιο να διαμαρτύρεται. Προσέξτε όμως, δεν πρέπει να αντικαταστήσουμε μία υπερβολή με μία άλλη υπερβολή. Να καταργηθούν οι παρελάσεις? Μονολεκτική απάντηση θα ήθελα. Όχι, να μην καταργηθούν. Κυρία Ρεπούση, τι λέτε? Λοιπόν, καταρχήν σε ό,τι αφορά το κίνημα αυτό της αγανάκτησης κατά των επισήμων, πιστεύω και εγώ ότι στις δημοκρατίες ο λαός έχει ένα πολύ σημαντικό δικαίωμα στα χέρια του. Καταρχήν είναι η συμμετοχή του στις εκλογές και η ψήφος για να εκφράσει την επιδοκιμασία του ή την αποδοκιμασία του σε πολιτικά κόμματα και σε πολιτικά πρόσωπα. Έχει επίσης το δικαίωμα της συμμετοχής στα κοινά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, για να εκφράσει την αντίθεσή του σε όσα έγιναν. Και άρα τα κινήματα της αγανάκτησης δεν έχουν μια στέρεα πολιτική βάση και είναι καταδικασμένα να σιωπήσουν κάποια στιγμή. Αντίθετα, η συμμετοχή έχει μέλλον. Μονολεκτικά να καταργηθούν οι παρελάσεις. Πιστεύω ότι οι μαθητικές παρελάσεις είναι και αυτό ένα χαρακτηριστικό της κατάστασης που επικρατεί στη χώρα μας και είναι μοναδική και θα πρέπει να καταργηθούν. Σε κανένα άλλο μέρος του σύγχρονου κόσμου δεν υπάρχουν μαθητικές παρελάσεις. Κύριε Λιβαδά, η Νέα Δημοκρατία ψήφισε τον νόμο για τα πανεπιστήμια. Ωστόσο, ο κύριος Μπαμπινιώτης τον ανέστειλε τη λειτουργία του για ένα χρόνο. Συμφωνείτε? Έχουμε μία ευχέρεια να αλλάζουμε τους νόμους μας. Έχουμε μία ευχέρεια να τους επαναπροσδιορίζουμε και σύμφωνα με τα μαθήματα που μας έδωσε το διδακτικές του παρελθόντος. Σίγουρα όμως πρέπει να συμφωνήσουμε ότι το μεγαλύτερο λάθος που μπορούμε να κάνουμε είναι να μην εφαρμόζουμε τους νόμους. Ή να θεωρούμε από ένα σημείο και μετά ότι οι εξαιρέσεις είναι πιο κανόνες από τους κανόνες. Κατά τη γνώμη μου, λοιπόν, πρέπει να εφαρμοστεί και πολύ περισσότερο πράγματα τα οποία, κατά τη γνώμη μου, έχουν ελεγχθεί από την κοινωνία. Μιλάω για το άσυλο, μιλάω για μια σειρά. Κυρία Ρεπούση, τι λέτε? Η Δημοκρατική Αριστερά καταψήφισε τον νόμο Διαμαντοπούλου, συμφωνώντας επιμέρους άρθρα του νόμου, τα οποία υπερψήφισε.
Η συνολική μας άποψη όμως ήταν κατά αυτού του νόμου, γιατί πιστεύαμε και πιστεύουμε ότι δημιουργεί πολύ περισσότερα προβλήματα από αυτά που επιχειρούσε να λύσει, που ήταν όμως υπαρκτά, έτσι, και χρειάζονταν ρύθμιση. Δηλαδή, πιστεύετε ότι είναι ένας κακός νόμος? Είναι ένας νόμος που έχει κάποιες πλευρές πάρα πολύ προβληματικές και ανεφάρμοστες. Εάν συμμετέχετε σε κάποια κυβέρνηση συνεργασίας, θα τον εφαρμόσετε τον νόμο? Λοιπόν, ταυτόχρονα η Δημοκρατική Αριστερά πιστεύει και αυτή στην εφαρμογή των νόμων και ότι στις δημοκρατίες δεν έχουμε άλλο τρόπο παρά να υπακούμε στους νόμους και να προσπαθούμε μέσα από την εφαρμογή τους, αν δειχτούν προβληματικά στοιχεία, να ανατραπούν ή να αλλάξουν. Μπορείτε να μου πείτε κάτι το οποίο θα θέλατε να αλλάξει, πολύ σύντομα, ένα μέτρο το οποίο πιστεύετε ότι πρέπει να αλλάξει? Ο διορισμός του κοσμήτωρα. Το βασικό πρόβλημα αυτού του νόμου είναι ότι φτιάχνει μία εξουσία, πάει να χτυπήσει τα κέντρα εξουσίας μέσα στα πανεπιστήμια και φτιάχνει μία εξουσία που δεν ελέγχεται. Έτσι, που είναι το Συμβούλιο Διοίκησης. Να πω ένα στοιχείο ακόμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πανεπιστήμια χωρίς έρευνα δεν μπορούν να σταθούν. Η πανεπιστημιακή διδασκαλία χρειάζεται έρευνα. Δεν μπορεί ο πανεπιστημιακός δάσκαλος να διδάξει αν δεν ερευνήσει. Γιατί πρέπει ακριβώς η γνώση αλλάζει με πολύ μεγάλη ταχύτητα και χωρίς έρευνα δεν έχουμε πανεπιστήμια, έχουμε κέντρα κατάρτισης. Κυρία Λιβαδά. Εάν μου βάζετε το πιστόλι στον κρόταφο να επιλέξω μόνο ένα πράγμα το οποίο θα ήθελα να αλλάξει στο σύστημα της παιδείας, θα ήταν το εξής. Θα ήθελα πολύ μεγαλύτερη ταύτιση της παιδείας και γενικώς των παραδοτέων της παιδείας, δηλαδή των φοιτητών μας, των αποφύτων μας, των γνωστικών αντικειμένων κλπ., με τις πραγματικές, τις ρεαλιστικές ανάγκες της κοινωνίας και της αγοράς. Κυρία Ρεπούση, θα στηρίξετε την είσοδο της αστυνομίας στα πανεπιστήμια για να αντιμετωπιστούν οι παράνομες δραστηριότητες που συμβαίνουν εκεί? Αυτή τη στιγμή, με βάση τον νόμο, δεν υπάρχει πανεπιστημιακό άσυλο. Έτσι. Για οποιαδήποτε αξιόπινη πράξη μπορεί να μπει η αστυνομία σε όλους τους χώρους και να επιβάλλει την τάξη. Φαντάζομαι όμως ότι για την αριστερά είναι ταμπού η είσοδος της αστυνομίας μέσα στο πανεπιστήμιο. Δεν λύνει τίποτα η είσοδος της αστυνομίας μέσα στο πανεπιστήμιο. Όπως είδατε και πόσους μήνες πέρασαν, δεν λύνει τίποτα. Το πανεπιστήμιο έχει τον τρόπο να πείσει τους φοιτητές. Έχει τον τρόπο ο πανεπιστημιακός δάσκαλος. Υπάρχουν μέσα θεσμοί μέσα στο πανεπιστήμιο. Αυτή όλη η εκστρατεία κατασυκοφάντησης του ελληνικού πανεπιστημίου νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ μεγάλο λάθος, γιατί έδωσε στην ελληνική κοινωνία μια εικόνα του ελληνικού πανεπιστημίου και δεν έχει στραβά. Έχει πάρα πολλά αρνητικά σημεία, αλλά και θετικά. Το πανεπιστήμιο έχει τον τρόπο να πείσει τους φοιτητές. Φυσικά και για όλες τις αξιόπινες πράξεις θα πρέπει η αστυνομία, το κράτος γενικότερα, να είναι παρόν και στο πανεπιστήμιο, όπως και στη δημόσια υπηρεσία και στους δρόμους και παντού. Δεν μπορεί το κράτος να αποσιάζει και η αστυνομία είναι ένας θεσμός που οφείλει να επιβάλλει την τάξη όταν αυτή διασαλεύεται. Κύριε Λιβαδά, τι λέτε? Πιστεύω και εγώ στο άσυλο ως ένα άσυλο ιδεών. Νομίζω ότι αυτός ήταν και ο πυρήνας του πώς γεννήθηκε αυτή η πολύ σημαντική ιδέα. Δυστυχώς καταστράφηκε αυτή η ιδέα. Αλλοιώθηκε, στρεβλώθηκε, είναι υποχείριο των μικρών συμφερόντων του καθενός, κατά τρόπο πάρα πολύ επιπόλαιο, και κατά τη γνώμη μου πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε προκειμένου να μην επανέλθουν τα φαινόμενα που είδαμε. Η κυρία Ρεπούση ήταν πολύ επίοικης. Εκτός από το να πουλάει κανένα στην πραμάτια του, πουλιόντουσαν και ναρκωτικά. Εκτός από το να πουλάνε ναρκωτικά, υπήρχαν μολότοφ, υπήρχαν άλλου είδους όπλα. Δηλαδή, μία τρέλα. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, με τα τεράστια προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε και την αντίρρητη ανάγκη να κάνουμε πολύ μεγάλες αλλαγές, να πιστέψουμε σε πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές, είναι το να φροντίσουμε αυτά τα φαινόμενα να μην επαναληφθούν. Σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο.